Έκτακτη είδηση προς όλους τους γονείς. Νέα απειλή στη ζωή μας. Κλέβει τη ζωή των παιδιών. Κόκκινες σημαίες για τους γονείς. Το παιδί πρέπει να βρίσκει νόημα στη ζωή, μακριά από την οθόνη, και όχι να περιμένει πώς και πώς να κάτσει μπροστά σε μια οθόνη. Ιδάλλως, η ζωή των παιδιών περνάει και χάνεται άσκοπα. Εθίζονται στα βιντεοπαιχνίδια, επειδή αυτά που μπορούν να κάνουν στον εικονικό κόσμο δεν μπορούν να τα κάνουν στην πραγματικότητα. Οι περισσότεροι γονείς το επιτρέπουν για να βρίσκουν και εκείνη την ησυχία τους μετά από μια κουραστική ημέρα. Όμως δεν καταλαβαίνουν τώρα το πόσο κακό κάνουν στο παιδί. Το ηλεκτρονικό παιχνίδι των παιδιών αποτελεί πολλές φορές ένα επιθυμητό διάλειμμα για τους γονείς. Τα παιδιά είναι αποσχολημένα με τα βιντεοπαιχνίδια και οι γονείς έχουν λίγα λεπτά για τον εαυτό τους. Ωστόσο, μπορεί να εξελιχθεί πολύ δυσάρεστα. Αυτή η εξέλιξη δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη και τα σημάδια προς την εξάρτηση είναι δυνατόν να ξεφύγουν από τους γονείς. Θα το καταλάβουν αργότερα και αργότερα δεν θα υπάρχουν λύσεις να το διορθώσουν και θα βαράνε τα κεφάλια τους. Το πρόβλημα της εξάρτησης από τα βιντεοπαιχνίδια βρίσκεται και πάλι στη δημοσιότητα, καθώς πρόσφατες μελέτες φέρνουν στο φως νέα στοιχεία σχετικά με τη γένεση της πάθησης, τις θεραπείες και την ανάγκη για προσεκτικότερη εστίαση στην αποκατάσταση του παιδιού και της οικογένειας. Οι μελέτες δημοσιεύθηκαν τον Απρίλιο του 2023. Οι ειδικοί έχουν καταλήξει σε πολύ άσχημα συμπεράσματα και προτείνουν να υπάρχει όριο στα μικρά παιδιά και γενικά στα παιδιά που χρησιμοποιούν τα ηλεκτρονικά παιχνίδια και το διαδίκτυο. Οι συνέπειες μπορεί να είναι καταστροφικές, αναφέρουν, τόσο μέσα στην οικογένεια όσο και έξω στην κοινωνία από τη συμπεριφορά του παιδιού. Ακόμη και τα βρέφη είναι μπροστά στις οθόνες. Ακόμη και τα νήπια παίζουν με τις οθόνες. Ακόμη και τα παιδιά του δημοτικού έρχονται σε επαφή με τα κοινωνικά δίκτυα και το σκληρό κόσμο των πληροφοριών. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με τους μεγάλους, βέβαια, οι οποίοι δεν είναι πλέον μπροστά στις τηλεοράσεις, αλλά συνδεδεμένοι στον εικονικό κόσμο. Και σήμερα είναι φανατικοί ακόμη και όσοι ανήκουν στην τρίτη ηλικία. Και ενώ κάποτε υπήρχε μόνο ο πραγματικός κόσμος, τις τελευταίες δεκαετίες μας προέκυψε και ο εικονικός, που ακολούθως έγινε και ψηφιακός. Και ως ψηφιακός που εξελίχθηκε, όλο και περιορίζει το πραγματικό. Τόσο πολύ μάλιστα που δημιουργεί την εντύπωση ότι θέλει να εξαφανίσει τελείως το πραγματικό, όσο είναι δυνατόν βέβαια. Ενώ για τα περισσότερα άτομα είναι μια ψυχαγωγική δραστηριότητα, μια μικρή ομάδα παικτών εκδηλώνει αρνητικά συμπτώματα που επηρεάζουν την ψυχική και σωματική υγεία και προκαλούν λειτουργικές βλάβες. Εκτιμάται ότι οι εθισμένοι και με προβλήματα από τα βιντεοπαιχνίδια άνθρωποι αγγίζουν τα 150 εκατομμύρια παγκοσμίως, ένας αριθμός που προκαλεί σοκ. Οι θεραπευτές ελπίζουν οι έφηβοι να καταφέρουν να συνειδητοποιήσουν ότι μπορούν να ζήσουν μια ολοκληρωμένη και παραγωγική ζωή μακριά από μια οθόνη. Οι επιστήμονες υποστηρίζουν ότι οι εγκεφαλικοί μηχανισμοί που εμπλέκονται στον εθισμό στα βιντεοπαιχνίδια είναι παρόμοιοι με τους μηχανισμούς που εμπλέκονται σε άλλους εθισμούς. Ο εγκέφαλος δεν γνωρίζει τη διαφορά μεταξύ ενός ναρκωτικού και ενός βιντεοπαιχνιδιού, επειδή το παιχνίδι ενεργοποιεί τους ίδιους υποδοχείς που είναι υπεύθυνοι και για όλους τους άλλους εθισμούς. Πιστεύετε ότι η ελκυστικότητα του gaming βρίσκεται στο σταθερό σύστημα ανταμοιβής που το συνοδεύει. Οι παίκτες εντάσσονται σε εικονικούς κόσμους που επιτρέπουν να κερδίζονται μάχες απίθανες για τον πραγματικό κόσμο. Κερδίζονται αγώνες ποδοσφαίρου, μπάσκετ και οι παίκτες γίνονται πολύ δημοφιλείς διαδικτυακά. Γνωρίζουν τα παιχνίδια, τον τρόπο να παίζουν, κερδίζουν την προσοχή και το θαυμασμό. Όλα βέβαια στον εικονικό κόσμο του ίντερνετ. Όμως, ενώ αυτά δεν έχουν καμία αξία στον πραγματικό κόσμο, είναι πολύ εθιστικά για τον εικονικό. Τελικά ο χρόνος και η ζωή των παιδιών περνάει και χάνεται άσκοπα. Οι γονείς πρέπει να προβληματιστούν όταν το παιδί δεν θέλει να βγει από το σπίτι εκτός αν το απαιτηθεί. Δεν θέλει να πάει διακοπές χωρίς τον εξοπλισμό των τυχερών παιχνιδιών. Αρνείται να βγει με τους φίλους του. Βιάζεται στις καθημερινές δραστηριότητες όπως τα γεύματα ώστε να επιστρέψει στο παιχνίδι. Οι γονείς πρέπει να αναγνωρίσουν τυχόν αλλαγές στην καθημερινή ζωή του παιδιού τους. Για παράδειγμα, εάν το παιδί έχει λιγότερη κοινωνική δραστηριότητα, αλλαγές στις συνήθειες υγιεινής, λιγότερη σωματική δραστηριότητα, τρώει λιγότερο φαγητό και έχει χειρότερες σχολικές επιδόσεις. Πολλά παιδιά έχουν σταματήσει να κάνουν ντουζ και να φροντίζουν τον εαυτό τους. Έχουν γίνει απομονωμένα. Οι φιλίες τους σχετίζονται μόνο με τα παιχνίδια ή αναπτύσσονται
μέσω των εφαρμογών που χρησιμοποιούν για να επικοινωνούν ενώ παίζουν. Τα εθιστικά βιντεοπαιχνίδια μπορεί να επηρεάσουν αρνητικά τη σωματική υγεία, οδηγώντας ακόμη και στη δημιουργία θρόβων αίματος λόγω της καθιστικής ζωής, σε διαταραχές ηλεκτρολιτών καθώς τα παιδιά είναι χωρίς φαγητό για μέρες, και σε άλλα προβλήματα, όπως η παχυσαρκία που σχετίζονται με την καθιστική ζωή. Το να βρίσκεστε μπροστά από έναν υπολογιστή μπορεί να συμβάλλει σε προβλήματα του αυχένα, της πλάτης, σε πονοκεφάλους και προβλήματα όρασης. Τι πρέπει να κάνουν οι γονείς? Τα παιδιά αλλά και οι γονείς έχουν ανάγκη από βοήθεια. Οι γονείς πρέπει να μειώσουν σταδιακά τον χρόνο των παιδιών τους μπροστά στην οθόνη. Παράλληλα, να δώσουν ευκαιρίες στα παιδιά τους να ζήσουν δυνατές εμπειρίες ζωής μακριά από τις οθόνες. Να βοηθήσουν τα παιδιά τους να ζουν σε πραγματικό χρόνο, καθώς ο εγκέφαλος έχει συνηθίσει στο επίπεδο ντοπαμίνης που προέρχονται από τα παιχνίδια. Πρέπει να μάθουν ξανά πώς να βιώνουν τη φυσιολογική ευχαρίστηση μέσα από τους αληθινούς τομείς της ζωής. Αποκατάσταση σημαίνει να έχει το παιδί ζωή με νόημα μακριά από την οθόνη. Και όχι απλώς αποχή από την οθόνη, δηλώνουν οι μελετητές. Κοίτα και λίγο έξω από την οθόνη, άνθρωπε.